Πόσο καιρό είσαι στο Δήμο, Γιώργο? Ήμουνα στο νικηφόρο ψηφοδέλτιο του Γιώργου Ταμπατζόγλου και υπήρξα και δημοτικός σύμβουλος με τον Μιχάλη το Λεβέντη. Τώρα, Γιώργο, που είσαι δήμαρχος Ελευσίνας Μαγούλας και έχεις μια τόσο μεγάλη έκταση στο να χειριστείς, ενώ παλιά ασχολούσουν μόνο με τα κοινά της Ελευσίνας, τη στιγμή που προθέθηκε και η Μαγούλα, πώς είναι τα πράγματα, πώς μπορείς και τα διαχειρίζεσαι όλα αυτά? Η Μαγούλα προσέθεσε και ευκολίες και δυσκολίες. Καταρχήν δεν είμαι δήμαρχος Ελευσίνας Μαγούλας, είμαι δήμαρχος Ελευσίνας, του Καλλικρατικού Δήμου της Ελευσίνας, ο οποίος έχει δύο δημοτικές ενότητες, την Ελευσίνα και τη Μαγούλα. Άρα μιλάμε για έναν νέο δήμο και μιλάμε ότι οι κάτοικοι πρέπει να αποκτήσουν και μια νέα νοοτροπία. Οι μεν κάτοικοι της Μαγούλας ότι δεν είμαστε πια ένα χωριό, οι δε κάτοικοι της Ελευσίνας ότι δεν εξουσιάζουμε τη Μαγούλα. Ότι είμαστε ένας νέος πληθυσμός και ένας χώρος, όχι μόνο που είναι ενοποιημένος γεωγραφικά, είναι ένας χώρος με κοινά συμφέροντα και κοινά προβλήματα. Η Μαγούλα προσέθεσε και προβλήματα, κυρίως οικονομικά, το μεγάλο χρέος προς την ΕΙΔΑΠ και άλλα χρέη, προσέθεσε όμως και μεγάλες δυνατότητες. Μην ξεχνάμε ότι εκεί υπάρχουν μεγάλα logistic και μεγάλες εκτάσεις οι οποίες, εφόσον και φορολογούνται τώρα πια σωστά, μπορούν να αποδώσουν χρήματα και επομένως δυνατότητες προς το Δήμο και είμαστε σε αυτή την κατεύθυνση. Άρα με αυτό που λες, ο Δήμος πρέπει να μαζεύει και αρκετά χρήματα και γενικά να μην χρωστάει και πολλά χρήματα ή να μην χρωστάει και καθόλου. Τι γίνεται με αυτό το θέμα? Η οικονομική κατάσταση του Δήμου είναι καλή. Παραλάβαμε από τον εκλειπώντα δήμαρχο, ας πούμε από τη Δημοτική, αν ορίσουμε ως Δημοτική Αρχή την κληρονομιά μετά το τέλος του Γιώργου, τον άδικο χαμό του Γιώργου Ταμπατζόγλου, μια καλή οικονομική κατάσταση. Με την ίδια λογική συνεχίζουμε, δηλαδή μια σφιχτή οικονομική πολιτική και μια πολιτική εξέβρεσης πόρων. Νομίζω ότι το σύγχρονο πεδίο της τοπικής αυτοδιοίκησης, όσες ιδέες και αν έχεις, δεν μπορείς να τις πραγματοποιήσεις αν δεν έχεις μια υλική υπόσταση, αν δεν έχεις τα χρήματα. Πολύ δε περισσότερο σήμερα που ανοίγονται καινούργια πεδία εξαιτίας της οικονομικής κρίσης και χρειάζονται χρήματα έτσι ώστε να τα καλύψεις. Σε από αυτή την άποψη είμαστε νομίζω ότι ένας δήμος μέσα στους 10 δήμους της Ελλάδας που τα οικονομικά του είναι καλά. Και προσέξτε, δεν είμαστε καλά οικονομικά μόνο γιατί έχουμε μεγάλες βιομηχανίες, τις οποίες τις φορολογούμε διαφορετικά και πιο βαριά θα έλεγα από ότι την κατοικία της με κύριες εκτάσεις. Είμαστε ένας δήμος γιατί έχει ένα σφιχτό προϋπολογισμό και δεν έχει προβεί σε λαϊκίστικα έξοδα, τα οποία προσωρινά ενδεχόμενα θα κολάκευαν το θυμικό κάποιον, αλλά επί της ουσίας δεν θα είχαν κανένα οικονομικό αποτέλεσμα, κανένα όφελος για την πόλη μας. Μάλιστα. Πώς στηρίζει ο Δήμος την αγορά της Ελευσίνας, δηλαδή η προμήθεια των ειδικών σας και ό,τι έργα γίνονται, δημοπρασίες και όλα αυτά γίνονται μέσα από την τοπική αγορά ή είναι εντελώς? Όχι πάντα, δεν γίνονται όλα. Μέλημά μας, αγωνία μας είναι να γίνονται οι τροφοδοσίες, τα υλικά όλα από την τοπική αγορά. Οι νόμοι όμως μας υποχρεώνουν σε διάφορες επιλογές. Όταν πρόκειται για έργα, μπορούν τα έργα αυτά να τα πάρουν εργολήπτες από την Αθήνα ή από άλλες πόλεις, ακριβώς γιατί πλέον υπάρχει η διάβγεια, μαθαίνουν ότι γίνονται διαγωνισμοί και μπορούν να δώσουν την προσφορά. Και αυτό είναι κάτι δημοκρατικό και αρκετοί εργολήπτες εκτός Ελευσίνας έχουν πάρει έργα και σε αυτούς και στους ντόπιους και στους Ελευσίνιους προσπαθούμε να είμαστε αυστηροί τόσο προς τα χρονοδιαγράμματα που θέτουν, ως και προς το διαγωνισμό. Θα ήθελα να πω ότι, και συνδέοντας το με την προηγούμενη ερώτηση, ότι επειδή έχουμε καλά οικονομικά στο Δήμο, γι' αυτό και έχουμε πολύ μεγάλες εκπτώσεις. Γιατί οι εργολήπτες ξέρουν ότι θα πάρουν τα χρήματά τους και θα τα πάρουν στα προβλεπόμενα όρια και με βάση τις συμβάσεις που έχουν υπογραφεί. Είμαστε κοντά στην περιοχή στη συνοικία των Ποντίων. Το τελευταίο έργο αξίας 500.000 ευρώ ήταν αγωγή ομβρίων. Η έκπτωση που δόθηκε ήταν 47%. Μάλιστα. Επομένως ένα μεγάλο έργο σε πολύ καλή τιμή.
Το ίδιο ισχύει και με τα αναλώσιμα που αγοράζετε από τα μαγαζιά και τα καταστήματα της Ελευσίνας. Προσπαθούμε έτσι ώστε να λειτουργεί ο ανταγωνισμός, εντάξει, και προσπαθούμε ώστε να υπάρχουν οι πιο συμφέρουσες τιμές για το Δήμο. Από την άλλη, δεν παραβλέπουμε και την ανάγκη να βοηθηθούν και οι έμποροι της Ελευσίνας. Πάνω σε αυτό το δίπολο βαδίζουμε και πιστεύω ότι τα πάμε καλά, χωρίς να κάνουμε πάντα αυτό που θα θέλαμε. Τώρα με την οικονομική κρίση που έχει πολλαπλασιαστεί ο αριθμός των ανέργων και των ατόμων που έχουν χάσει τη δουλειά, η κοινωνική προσφορά του Δήμου ποια είναι σε αυτή την κατεύθυνση? Κοιτάξτε, υπάρχουν, όπως και σε άλλους Δήμους, μάλλον υπάρχει ένα πλήθος ενεργειών που κάνει ο Δήμος. Καταρχήν έχουμε την κοινωνική υπηρεσία, η οποία είναι ιδιαίτερα δραστήρια. Ασχολούμαι και εγώ προσωπικά και όλοι οι υπεύθυνοι. Και έχουμε τις εξής δράσεις. Πρώτον, συσίτια, δηλαδή φαγητά τα οποία προμηθευόμαστε είτε από το νοσοκομείο, τα οποία περισσεύουν είτε από το νοσοκομείο είτε από τις στρατιωτικές μονάδες της περιοχής, τα οποία τα δίνουμε σε ανθρώπους που δεν έχουν ένα πιάτο φαΐ. Έπειτα λειτουργεί το κοινωνικό παντοπολείο, το οποίο καλύπτει τις ανάγκες περίπου 600 συμπολιτών μας. Υπάρχει αυξητική τάση. Και στο Παντοπολείο, στο ταμείο του Παντοπολείου συνεισφέρει ο Δήμος, συνεισφέρουν εταιρείες, συνεισφέρουν πολίτες. Πώς δουλεύει αυτό το σύστημα, δηλαδή πώς έρχεται κάποιος να αγοράσει? Υπάρχουν κριτήρια, δίνονται αυτή τη στιγμή, δεν αγοράζει, δίνονται. Υπάρχουν κριτήρια που αφορούν στη φορολογική δήλωση, στο εισόδημα, στο μέγεθος της οικογένειας του καθενός, κατά το δυνατόν πιο αξιοκρατικά κριτήρια, έτσι ώστε να πηγαίνουν οι παροχές, οι μικρές αυτές παροχές του Δήμου προς το Δημότη, σε άτομο που πράγματι τις χρειάζονται. Υπάρχει όριο ή κάποιο άτομο που δικαιούται έρχεται και παίρνει ό,τι θέλει? Όχι, υπάρχουν συγκεκριμένες ποσότητες, υπάρχουν συγκεκριμένες ποσότητες και συγκεκριμένα κριτήρια που θα πάρει ο κάθε. Αυτό είναι υπάρχουν όμως και άλλα. Είμαστε από τους Δήμους οι οποίοι μπορούν και συνεχίζουν το κίνημα χωρίς μεσάζοντες. Έχουμε ένα δραστήριο τμήμα το οποίο έρχεται σε επαφή με παραγωγούς ανά την Ελλάδα, οι οποίοι κάθε 1-2 μήνες φέρουν προϊόντα και αρκετοί συμπολίτες μας, εκατοντάδες συμπολίτες μας, τα προμηθεύονται σε πολύ καλές τιμές. Μένουν ικανοποιημένοι από την ποιότητά τους και νομίζω ότι είναι ένας θεσμός τον οποίο θα τον συνεχίσουμε και από το Σεπτέμβρη με προϊόντα της περίοδου. Και άλλες παροχές υπάρχουν. Υπάρχει η θερινή κατασκήνωση για τα παιδιά του Δημοτικού, όπου με ένα συμβολικό αντίτιμο οι οικογένειες οι οποίες εργάζονται και οι δύο γονείς στέλνουν τα παιδιά τους για 5 εβδομάδες. Τα σχολεία που λειτουργεί αυτό το πρόγραμμα είναι το πρώτο τρίτο δημοτικό στην Ελευσίνα και το πρώτο στη Μαγούλα. Είναι ένα πρόγραμμα που συνεχίζεται επί αρκετά χρόνια στο Δήμο μας με μεγάλη επιτυχία και υπάρχουν και μια σειρά άλλα προγράμματα κοινωνικής φύσης τα οποία προσπαθούμε να τα συνεχίσουμε. Τα Αλόνια απάνω τι γίνεται στον Παράδεισο, εκεί που είναι το πάρκο κυκλοφορίας, που υπάρχει ένα κέντρο για τις εργαζόμενες μητέρες, κάτι? Ναι, για τις μειονότητες, εργαζόμενες μητέρες κτλ. Είναι ένα πρόγραμμα που και αυτό συνεχίζεται. Είναι ένα πρόγραμμα που αφορά και στις μειονότητες και ένα πρόγραμμα που εμείς οφείλουμε να το συνεχίσουμε και αυτό κάνουμε, ακριβώς γιατί πιστεύουμε ότι η διαφορετικότητα πρέπει να μας ενώνει. Η Ελευσίνα πέρα από τους ντόπιους υπήρξε και τόπος και συνεχίζει να είναι τόπος και αρκετών εσωτερικών μεταναστών, οι οποίοι προόδευσαν και έδωσαν και το δικό τους στίγμα στην Ελευσίνα. Το συνεχίζουμε αυτό το πρόγραμμα και όλα αυτά τα προγράμματα που αφορούν στις κοινωνικές δομές και υποδομές του Δήμου θα τα συνεχίσουμε. Να πω και κάτι ακόμα, ότι εδώ και κάμποσα χρόνια υιοθετούμε και παίρνουμε όλες τις αιτήσεις που κατατίθεται στους παιδικούς σταθμούς. Πιστεύουμε δηλαδή ότι ο Δήμος πρέπει να θέσει ως πρώτη προτεραιότητα το να φροντίζει τα παιδιά των εργαζόμενων και των δημοτών του,
έτσι ώστε να μπορούν να δέχονται αυτά τις καλύτερες κατά το δυνατόν φροντίδες από το προσωπικό του Δήμου και αυτοί έτσι ώστε να μπορούν να εργάζονται και να παίρνουν το σχόλασμα τα παιδιά τους. Η Δημοτική Αστυνομία τι ρόλο παίζει στην Ελευσίνα και στην εύρυθμη λειτουργία? Εντάξει, η Δημοτική Αστυνομία είναι ένας νέος θεσμός, έτσι δεν είναι? Προσπαθούμε στο διάστημα αυτό, η προσοχή μας έχει πέσει σε δύο σημεία της πόλης. Το πρώτο είναι Δευτέρα και Πέμπτη στη Λαϊκή. Ξέρω ότι προσπαθήσαμε να κάνουμε κάποιες αλλαγές στη Λαϊκή, σε μεγάλο βαθμό το κατορθώσαμε. Το αναφέρω επιγραμματικά, κάναμε μετακινήσεις στη Λαϊκή και τελικά κατορθώσαμε σε συμφωνία με το Σωματείο και τους πολιτές της Λαϊκής να κάνουμε και μια Λαϊκή στην Κάτω Ελευσίνα που ήταν αίτημα των αρκετών κατοίκων της Κάτω Ελευσίνας. Να θυμίσω ότι υπάρχει και η βιολογική Λαϊκή. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι είναι και αυτή μια αντίληψη του Δήμου για να παίρνει ένας κόσμος φθηνά πράγματα από τη Λαϊκή. Και το δεύτερο που εμείς προσπαθούμε είναι Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, να υπάρχει καλή εποπτεία και έλεγχος της Νικολαΐδου, γιατί υπάρχει ο κόσμος που κάνει τη βόλτα του και επισκέπτει στην Ελευσίνα και θέλουμε η ησυχία του να μην διαταράσσεται από μηχανάκια τα οποία περνάνε ή από αυτοκίνητα ή να μην κινδυνεύει η ζωή κάποιων παιδιών τα οποία παίζουν αμέριμνα. Κάποτε στο Δήμο υπήρχαν προγράμματα τα οποία βοηθούσαν τον κόσμο όταν φτάναν κοντά στη σύνταξη να συμπληρώνουν ένσημα και αυτά. Τώρα τι γίνεται? Ήταν το πρόγραμμα πλησίων συνταξιοδότησης. Δυστυχώς αυτό καταργήθηκε. Καταργήθηκε για τους Δήμους οι οποίοι το είχαν εξαντλήσει. Δηλαδή, δυστυχώς καταργήθηκε για τους Δήμους οι οποίοι είχαν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν και ο Δήμος Ελευσίνας. Και θα ήθελα να πω ότι αυτό είναι ιδιαίτερα κακό, όχι για το Δήμο, γιατί και ο Δήμος στερήθηκε μια σειρά άξιων ανθρώπων, οι οποίοι έβλεπαν με ευγνωμοσύνη ότι μπήκαν σε ένα τέτοιο πρόγραμμα, θα πάρουν σύνταξη, ενώ είχαν χάσει κάθε ελπίδα να πάρουν σύνταξη και γι' αυτό με μεγάλη θέρμη και ζωντάνια έκαναν τις δουλειές λες και ήταν έφηβοι. Κυρίως όμως είναι για το ότι σήμερα η κρίση μας επιβάλλει να επαναλειτουργήσουν και να δούμε και με μεγαλύτερη ευελιξία τέτοιου είδους προγράμματα, την επαναλειτουργία τους, έτσι ώστε πόλεις σαν τη δικιά μας που μαστίζονται από ανεργία να μπορέσουν να λειτουργήσουν ξανά το πρόγραμμα και κάποιοι συνάνθρωποι μας να βρουν δουλειά 3 ή 5 χρόνια πριν τη σύνταξή τους και να μπορέσουν να πάρουν τη σύνταξη αυτή. Συνεργασία με βιομηχανίες και βιοτεχνίες όταν θέλουν να προσλάβουν κόσμο και αυτά έχετε, δηλαδή όταν χρειάζονται κόσμο να απευθύνονται σε εσάς και μέσω αυτά? του γραφείου της εργασιακής μέριμνας. Ναι. Απλά και μόνο καταλαβαίνεις τις δυσκολίες ότι οι περισσότερες βιομηχανίες δεν έχουν δουλειές και οι περισσότερες βιομηχανίες πλέον απολύουν ή δημιουργούν ελαστικές σχέσεις εργασίας. Επομένως, δηλαδή είναι μεγάλο το πλήθος των αιτήσεων που δέχεται το Γραφείο της Εργασιακής Μέριμνας και είναι και περιορισμένες οι δυνατότητες του εξαιτίας της κατάστασης να δώσει απάντηση και λύση σε αυτές τις αιτήσεις. Εποχιακό κόσμο τώρα παίρνει ο Δήμος ή υπάρχουν προγράμματα, κυνηγάμε όλα τα προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όλα τα που συνήθως είναι 5μήνα ή 6μήνα. Καταθέτουμε συνέχεια προτάσεις. Πιστεύω ότι μέχρι το Σεπτέμβρη θα έχει εγκριθεί και θα ξεκινήσουν να δουλεύουν 100 άνθρωποι με 5μήνο, οι οποίοι θα βοηθήσουν πάρα πολύ τόσο την καθαριότητα, τους κήπους και τις άλλες πλευρές της πόλης της Ελευσίνας. Η Ελευσίνα είναι μια πόλη η οποία ενθαρρύνει πολύ τα ποδήλατα. Τα ποδήλατα έχουν αυξηθεί αρκετά, αλλά υπάρχουν και πολλά προβλήματα. Δηλαδή δεν υπάρχουν ποδηλατόδρομοι, δεν υπάρχουν πάρκινγκ ποδηλάτου. Πηγαίνουμε σε σούπερ μάρκετ, σε υπηρεσίες του Δήμου, σε τράπεζες, άλλα έχουν, αλλά τα πιο πολλά δεν έχουν πάρκινγκ, το οποίο είναι και ένα πολύ μικρό κόστος. Τι θα κάνει ο Δήμος για αυτά? Μάλιστα δεν υπάρχουν και πινακίδες προειδοποιητικές για τα αυτοκίνητα, για τον κόσμο, ότι εδώ κυκλοφορούν και ποδήλατα. Πρέπει να αλλάξει δηλαδή η νοοτροπία λιγάκι των ανθρώπων σιγά σιγά και να ενταχθεί και το ποδήλατο μέσα στο κοινωνικό σύνολο. Τι θα κάνει ο Δήμος? Νομίζω ότι αυτό που οθεί τον κόσμο προς το ποδήλατο είναι αφενός μεν η οικονομική κρίση, αφετέρου δε και μια καινούργια αντίληψη που δημιουργείται και στη χώρα μας ότι πρέπει να κάνουμε τη ζωή μας πιο ανθρώπινη και πιο απλή.
Το ποδήλατο, επειδή το βοηθάει και η γεωγραφία της πόλης μας, έχουμε μια επίπεδη παραλιακή πόλη, πιστεύω ότι σε λίγο καιρό θα είναι ο κυρίαρχος σε σχέση με το αυτοκίνητο και πολλοί ελευσίνοι για τις μικρές ή μεγαλύτερες μετακινήσεις θα το χρησιμοποιούν. Αποδέχομαι την κριτική σου ότι αυτά πρέπει να κάνει ο Δήμος και νομίζω ότι θα τα κάνει. Κυρίως όμως δεν στέκομαι ούτε στα σήματα, ούτε στους ποδηλατόδρομους, ούτε σε επιπλέον ποδηλατοδρόμους που πρέπει να φτιάξουμε, όσο σε μια αλλαγή της αντίληψης ότι μπορούμε να πάρουμε μια εφημερίδα ή να πάμε να διανύσουμε μια απόσταση 100 ή 200 μέτρων, όχι με το αμάξι μας, αλλά με τα πόδια ή το ποδήλατο. Κάτω στην παραλία, τη στιγμή που η Νικολαΐδου έχει γίνει πεζόδρομος, μετά ο δρόμος που συνδέει στο Τιτάν, δεν μπορεί τα Σαββατοκύριακα να υπάρχει κάποιο ωράριο να κλείνει αυτός ο δρόμος, να μην περνάνε συνέχεια τα αυτοκίνητα, τα οποία δεν πάνε και πουθενά, πάνε μέχρι την είσοδο του Τιτάν, γυρίζουν πάλι πίσω και δεν εξυπηρετούν τίποτα, μόνο πρόβλημα δημιουργούν. Είναι μια πρόταση, πρέπει να τη σκεφτούμε. Παρουσιάζει την εξής δυσκολία ότι η Κανελοπούλου ανήκει στον Όλο και επομένως οι τυχόν ρυθμίσεις θα πρέπει να έρθουν σε συμφωνία με τον οργανισμό λιμένος. Το πρώτο θέμα είναι αυτό και το δεύτερο θέμα είναι ότι πρέπει να εξασφαλίσουμε την είσοδο και την έξοδο όσων συμπολιτών μας μένουν στην περιοχή Σταφίδα. Αυτά δεν τα λέω για να πω όχι στο αίτημα. Εξάλλου είμαι από τους ανθρώπους μαζί με το σύνολο σχεδόν της Δημοτικής Αρχής του Γιώργου Ταμπατζόκλου που δώσαμε σκληρή μάχη ώστε να πεζοδρομηθεί η Νικολαΐδου και να αλλάξουν οι αντιλήψεις αρκετών συμπολιτών μας και νομίζω ότι εκ του αποτελέσματος δικαιωθήκαμε. Κυρίως το λέω ότι τέτοιου είδους προβλήματα που αλλάζουν επί της ουσίας συνήθειες δεκαετιών χρειάζονται μελέτη και κατά το δυνατόν περισσότερη συνένεση.